στα συμμαχικά νεκροταφεία Ζέιτενλικ της Θεσσαλονίκης τιμήθηκε η ημέρα μνήμης για τα θύματα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και της επετείου υπογραφής της ανακοχής και λήξης του πολέμου. Πρόξενο Ηνωμένου Βασιλείου. Από νωρίς το πρωί, στο πλαίσιο των επετειακών εκδηλώσεων, έγινε η κατάθεση στεφάνων στους τομείς Σερβίας, Ρωσίας, Ιταλίας, Βρετανίας και Γαλλίας, από πρόξενους εκπροσώπους του Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης και από εκπροσώπους φορέων. Η δημοκρατία, η ελευθερία είναι ύψιστα ιδανικά, ύψιστα αγαθά. Εκατομμύρια άνθρωποι έχασαν τις ζωές τους για να μπορέσει σήμερα η Ελλάδα και όλος ο ελεύθερος κόσμος να χαίρεται αυτά τα υψηλά αγαθά. Είμαστε εδώ και κλείνουμε ευλαβικά το γόνι στους ανθρώπους που δώσανε την ψυχή τους για να είμαστε εμείς ελεύθεροι. Βρεθήκαμε σήμερα σε μια τελετή, εγώ προσωπικά για πρώτη φορά, προσωπώντας τον Περιφερειάρχη και την Αντιπεριφερειάρχη Μετροπολιτικής Ενότητας, να τιμήσουμε όλους τους πεσόντες του Παγκοσμίου Πολέμου, γιατί πρέπει να τιμάμε και πρέπει να μην ξεχνάμε ότι κάποιοι άνθρωποι έδωσαν τη ζωή τους για αυτόν τον τόπο και δεν ήταν μόνο Έλληνες, υπήρχαν και άλλες εθνικότητες. Είναι τιμή για μένα που εκπροσώπησα την περιφέρεια και ήταν το λιγότερο που θα μπορούσα να κάνω σε αυτούς τους ανθρώπους. Ήρθαμε σήμερα για να τιμήσουμε τους πεσόντες των καθήκων και την ειρήνη για την οποία όλοι μάχονται και συνεχίζουν να μάχονται ακόμα και σήμερα. Νομίζω ότι όλη η τελετή αυτή που εδώ παρουσιάζει την ευγνωμοσύνη που έχουμε σε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους προκειμένου εμείς να έχουμε το υπέρτατο αγαθό αυτό της ελευθερίας σας. Κατάθεση στεφάνων έγινε και στο Ελληνικό Μνημείο, όπου η μπάντα πεάνισε τους εθνικούς ύμνους Γαλλίας, Γερμανίας, ΗΠΑ, Ρουμανίας, Ρωσίας, Σερβίας, Βελγίου, Βουλγαρίας, Καναδά, Μεγάλης Βρετανίας, Ιταλίας, Μάλτας, Ελλάδας και Κύπρου. Τα συμμαχικά κημητήρια του Ζέιτενλικ είναι η μεγαλύτερη στρατιωτική νεκρόπολη της χώρας. Εκεί βρίσκονται θαμμένοι πάνω από 20.000 στρατιώτες των συμμάχων της Αντάντ που πολέμησαν στο μακεδονικό μέτωπο κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Και στα πρώτα,